Γεια σας φίλοι μου, J-Hood εδώ για ακόμα μια φορά. Καλώς ήρθατε σε ένα καινούργιο επεισόδιο, το δεύτερο κατά σειρά, το οποίο θα ασχοληθεί με LED φωτισμό και πιο συγκεκριμένα με ταινίες LED. Θέλουμε να διακοσμήσουμε το εσωτερικό, να γίνει έτσι λίγο πιο χαρούμενο, να του δώσουμε μια πιο φρέσκια νότα. Στα χέρια μου λοιπόν κρατάω ένα τηλεχειριστήριο, γιατί όλο το κύκλωμά μας θα είναι τηλεχειριζόμενο. Θα μπορούμε να αξιομειώνουμε την ένταση, θα μπορούμε να αλλάζουμε τα χρώματα, να το βάλουμε σε κατάσταση demo ή πολύ απλά να το απενεργοποιήσουμε ανάλογα τη διάθεσή μας. Φυσικά για την κατασκευή μας δεν θα έλειπε η ίδια ταινία, η οποία θα μετρηθεί και θα κοπεί το μήκος που επιθυμούμε, δύο μέρη. Τα δύο μας αυτά κομμάτια θα γεφυρωθούν με ένα καλώδιο RGB. Το συγκεκριμένο είναι χρωματιστό και το πήραμε έτσι για να μην μπερδέψουμε τα χρώματα. Εσείς μπορείτε να χρησιμοποιήσετε ό,τι καλώδιο θέλετε. Απλά θέλει προσοχή στα χρώματα. Υπάρχει περίπτωση να τα μπερδεύει ή είστε χειρότεροι να μην ανάβει καν καθόλου το κύκλωμα. Όλη η κατασκευή θα τροφοδοτηθεί με καλώδιο ρεύματος, το οποίο θα φεύγει από την ταινία μας, από τη μία άκρη της ταινίας και θα καταλήγει στην πίσω πλευρά του αναπτήρα. Για τη σύνδεση της ταινίας μας με τον αναπτήρα αγοράσαμε κοσάκια που είναι ταυτόχρονα αρσενικό και θηλυκό, γιατί δεν μας άρεσε να τα βάζουμε σε ίδιο τσουβάλι όλα. Η κατασκευή μας θα κολληθεί με καλά φυσικά και θα μονωθεί με θερμοστελόμενα καλώδια και όχι με μονωτικές ταινίες. Όχι ότι δεν θα δουλέψει, μια χαρά θα δουλέψει. Απλά δεν μας αρέσει εμάς να το βλέπουμε οπτικά. Εμείς δεν είμαστε επαγγελματίες, είμαστε ερασιτέχνες. Μας αρέσει να δίνουμε έτσι πιο ευχάριστη νότα στα οχήματά μας. Απλά θέλουμε να πλησιάζουμε όσο πιο πολύ γίνεται στα εργοστασιακά πρότυπα. Η κατασκευή είναι DIY και είναι έτσι διότι θέλουμε οι ίδιοι να μετρήσουμε και να κόψουμε τα καλώδια εκεί που τα θέλουμε και όχι να κρέμονται δεξιά και αριστερά και να τα φυτεύουμε στα πλαστικά. Φυσικά υπάρχουν και ολοκληρωμένες λύσεις στο εμπόριο που μπορεί να πάρει κανείς και να γλιτώσει όλη αυτή τη διαδικασία και τα έξοδα. Διότι ως υλικά δεν κοστίζουν και πολλά. Ως υλικά είναι κάτω από 10 ευρώ. Αλλά για να το υλοποιήσει όλο αυτό το έργο χρειάζεται κάποια εργαλεία. Δεν είναι απαραίτητο να παίρνετε τα πιο ακριβά. Υπάρχουν στο εμπόριο εργαλεία της σειράς, κινέζικα ας πούμε, που μπορείτε μια χαρά να κάνετε ερασιτεχνικά τη δουλειά σας. Εμείς τυχαίνει να έχουμε στη διάθεσή μας το συγκεκριμένο εργαλείο, το οποίο είναι και απογυμνωτής και ταυτόχρονα μπορούμε να σφίξουμε και τα κοσάκια μας. Για την κατασκευή λοιπόν δεν θα έλειπε το κολλητήρι μας, το οποίο θα μας συντροφεύει σε όλο αυτό το μαγευτικό ταξίδι. Ψάξαμε και βρήκαμε και κονεκτοράκια, τα οποία μπορούμε να στήσουμε την ταινία κατευθείαν με το ρεύμα, χωρίς ενδιάμεσα να κάνουμε πωλήσεις με το καλάι και να χάνουμε το χρόνο μας. Σε μαγαζί με εργαλεία μπορείτε να βρείτε και να αγοράσετε και ποσάκια σε διάφορα μεγέθη, ανάλογα με το τι θα συναντήσετε. Εμείς το αμάξι δεν το έχουμε ανοίξει ακόμα και δεν ξέρουμε τι θα συναντήσουμε. Γι' αυτό λοιπόν το επόμενο βήμα είναι να το λύσουμε, να δούμε τι υπάρχει από πίσω, να βάλουμε τα ανάλογα κοσάκια, να τα συνδέσουμε και να δούμε πώς δουλεύει. Πάμε λοιπόν να δούμε βήμα-βήμα τι υλικά θα χρησιμοποιήσουμε, πώς θα τα κολλήσουμε, το τελικό κύκλωμα που θα προκύψει και επανερχόμαστε στο αυτοκίνητο να τα βάλουμε πάνω και να δούμε το αποτέλεσμα. Ελάτε λοιπόν μαζί μου να δούμε παρέα πώς μπορούμε να το κάνουμε όλο αυτό βήμα-βήμα. Εδώ λοιπόν βλέπουμε όλο το κύκλωμά μας ενωμένο. Η μεριά του συνοδηγού, η γέφυρα, η μεριά του οδηγού και η παρεμβολή που έγινε για να κουμπωθεί στον αναπτήρα του αυτοκινήτου και να συνδεθεί με το controller.